ζευγάρια που είναι φορείς των γενετικών νοσημάτων μπορούν όμως να αποκτήσουν υγιή παιδιά? Σε περίπτωση ύπαρξης γνωστού κινδύνου μεταβίβασης γενετικών χαρακτηριστικών μιας συγκεκριμένης μονογονιδιακής νόσου μέσα στην οικογένεια, μπορεί να εφαρμοστεί στα έμβρια ο προεμφυτευτικός γενετικός έλεγχος για μονογονιδιακές παθήσεις, που αποτελεί μια εξειδικευμένη μέθοδο γενετικής ανάλυσης. Η μέθοδος αυτή προσφέρει στα ζευγάρια τη δυνατότητα να μειώσουν σημαντικά τον κίνδυνο μεταβίβασης κληρονομικών νοσημάτων στους απογόνους τους, αυξάνοντας τις πιθανότητες γέννησης υγιών παιδιών. Σε ποιες περιπτώσεις προτείνεται ο συγκεκριμένος γενετικός έλεγχος? Ο συγκεκριμένος γενετικός έλεγχος προτείνεται σε ζευγάρια που είναι φορείς ή πάσχοντες χαρακτηρισμένων μονογονιδιακών διαταραχών που ευθύνονται για ασθένειες όπως είναι η μεσογειακή ανεμία, η κυστική ίνωση ή ορισμένες κληρονομούμενες μορφές καρκίνου. Εφαρμόζεται επίσης όταν υπάρχει ιστορικό γέννησης παιδιού με σοβαρή γενετική πάθηση. Απαραίτητη προϋπόθεση για την εφαρμογή του είναι η δυνατότητα ανίχνευσης της συγκεκριμένης παθολογικής γονιδιακής παραλλαγής μέσω γενετικής ταυτοποίησης. Στόχος του ελέγχου αυτού είναι η ανίχνευση συγκεκριμένων γονιδιακών μεταλλάξεων υπεύθυνων για σοβαρές γενετικές παθήσεις, ώστε να επιλεγούν για μεταφορά μόνο έμβρια που δεν φέρνουν την παθολογική αλληλουχία.